έχουμε ένα κουδούνι από ποια ομάδα, Γιώργο? Τα χρυσά μυαλά. Που βέβαια για να λειτουργήσει δεν βασίζεται στην αρχή του, χρησιμοποιεί ηλεκτρομαγνήτη, αλλά δεν βασίζεται στην αρχή του ηλεκτρικού κουδουνιού που πατώντας μια φορά χτυπάει συνέχεια. Δείξε μας σε παρακαλώ κάποιος από την ομάδα να πάει από την άλλη μεριά να συνδέσει την μπαταρία και να δούμε πώς λειτουργεί. Όχι από εκείνη, από την άλλη μεριά τα χέρια. Για να δούμε. Πρέπει να κάνουμε συνέχεια να ανοιγοκλίνουμε. Χρησιμοποίησατε την αρχή του ηλεκτρομαγνήτη, όπου ο ηλεκτρομαγνήτης τραβάει, αλλά θέλει παραπάνω δουλειά για να γίνει μόνιμο. Μπράβο σας και σας δίνω μια εβδομάδα καιρό για να το συνεχίσετε. Αυτό είναι το κουδούνι της ομάδας Χρυσά Μυαλά. Πλησιάζουμε. Αυτός είναι ο ηλεκτρομαγνήτης. Αυτό είναι το κουδούνι, η μπαταρία, η επαφή και η ακίδα.